Η Νάξος αποκτά πράσινο, καθαρό και φθηνό ρεύμα χάρη στη νέα ηλεκτρική διασύνδεση στην υψηλή τάση που ολοκλήρωσε ο ΑΔΜΙΕ. Μετά από πολυετή σχεδιασμό, το νησί ηλεκτρίστηκε μέσω του νέου υπερσύγχρονου υποσταθμού που τροφοδοτεί και τις μικρές Κυκλάδες, Σχοινούσα, Δονούσα και Ηράκλεια. Η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Ενέργειας και Περιβάλλοντος με τη διοίκηση του ΑΔΜΙΕ εγκαινίασαν τη δεύτερη και τρίτη φάση των Κυκλάδων, ένα έργο μαμούθ με συνολικό προϋπολογισμό 832 εκατομμύρια ευρώ, το οποίο συγχρηματοδοτείται από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δουλεύουμε με συνέπεια και προσήλωση στα φιλόδοξα χρονοδιαγράμματα που καταρτίζουμε μαζί με το Υπουργείο Ενέργειας και τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας. Ο ΑΔΜΙΕ βάζει στα νησιά στην πρίζα, έτσι ώστε να απολαμβάνουμε όλοι μας πιο σταθερό, πιο φθηνό και πιο καθαρό ρεύμα. Το έργο περιλαμβάνει την εγκατάσταση υποβρύχιου καλωδίου μήκους 45 χιλιόμετρων που συνδέει το νησί με τη Μύκονο σε βάθος 115 μέτρων και δεύτερο καλώδιο 7 χιλιόμετρων προς την Πάρο σε βάθος 45 μέτρων. Ο νεοσύστατος υποσταθμός της Νάξου πλήρει τις πλέον σύγχρονες προδιαγραφές παγκοσμίως, σεβόμενος απόλυτα την αρχιτεκτονική του τόπου, ελαχιστοποιώντας την περιβαλλοντική όχληση. Χωροθετήθηκε μάλιστα κοντά στη θάλασσα, ώστε να μην εγκατασταθούν εναέριες γραμμές μεταφοράς πάνω από το νησί. Με το νέο υποβρύχιο καλώδιο εξασφαλίζεται διπλή τροφοδότηση των νησιών για να μην μείνουν χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα από μια ενδεχόμενη βλάβη λόγω κακοκαιρίας. Η Νάξος περνάει σε μια επόμενη σελίδα. Είναι από τα πιο χρήσιμα έργα που θα μπορούσαν να προχωρήσουν στην πατρίδα μας όλα αυτά τα έργα των υποθαλάσσιων διασυνδέσεων των νησιών. Στο εμβληματικό αυτό έργο εντάσσεται και η αναβάθμιση των υφιστάμενων θαλάσσιων γραμμών μεταξύ της Εύβοιας, της Άνδρου και της Τίνου. Οι νησιωτικές διασυνδέσεις στο Αιγαίο αποτελούν σημαντικές προκλήσεις για τον ΑΔΜΙΕ. Η έντονη αλλιευτική δραστηριότητα καθώς και η ιδιαίτερη μορφολογία του βυθού απαιτούν τεχνολογίες state of the art και υψηλή τεχνογνωσία. Ο ΑΔΜΙΕ χρησιμοποιεί στις υποβρύχιες διασυνδέσεις του καινοτόμα και ελαφρύτερα υλικά, τα οποία φθείρονται λιγότερο και έχουν μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Όλα τα υποθαλάσσια καλώδια θάβονται κάτω από τον πυθμένα της θάλασσας για να μην καταστρέφονται από τα αλλιευτικά. Ειδικά στην περίπτωση της Νάξου, το καλώδιο θάφτηκε έως βάθος 30 μέτρων μέσα στη θάλασσα για να προστατευτεί από την αλλιευτική δραστηριότητα. Οι ηλεκτρικές διασυνδέσεις του ΑΔΜΙΕ αποτελούν το όχημα τροφοδότησης καθαρής ενέργειας σε όλη την Ελλάδα μέσα από την αξιοποίηση του αιωλικού και ηλιακού δυναμικού της χώρας.